Δεν βγαίνει με τίποτα. Χριστό! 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 Άστο ρε. Βάλαμε στοίχημα ρε, μην βοηθάς ρε. Δεν βγαίνει με τίποτα. Ξέρω. Δεν υπάρχει περίπτωση. Φύγε ρε, εδώ βάλαμε στοίχημα. Και το τυχιόν έχει χαντάκι εδώ ρε. Έχει χαντάκι εδώ. Θα το κάνω το μηχανά, μην κάνεις να θυμάσαι. Παραδίνεσαι. Παραδίνεσαι. Χριστάκη, βάλαμε στοίχημα. Άστονα, όταν. Άστονε ρε Χριστό, άστονε ρε Χριστό. Άστονε ρε. Δεν μπορώ να καταλάβω. Άστονε. Σε κουφό. Όταν δεν θα μπορεί να πάμε, να το βγάλουμε. Άστον. Άστον. Δεν πήγαινε. Άστον, άμα άστον. Έχει χαντάκι παρακάτω. Τέλος. Λίγο ακόμα δώσε. Πού πάει αυτό. Βάλ' τις ελπίστριες να βγεις. Αλυσίδες δεν έχει. Περνάμε, Στέλιο, περνάει. Πάτα το χιόνι μπροστά. Πέτρο, πάτα το χιόνι. Ας το φωτέζα μόνο κάτι χιόνι. Στέλιο, άστο. Άρα, βγει τώρα. Δεν βγαίνει, έχει χαντάκι εδώ. Δεν βγαίνει, έχει χαντάκι. Χριστό. Στέλιο. Άκυρο το σύστημα, εντάξει. Θα του κάνεις να με πάρα, δεν καταλαβαίνω. Θα του λυπάς. Έλα. Κονόπισα. Τελείωσε. Από μπροστά. Μπροστά. Ας λίγο αφιέρωμα. Αν είναι μονοπάτι, μπορείς να σκάσεις το μπροστά. Υδρώσατε. Έλα, σκάψτε εδώ μπροστά λίγο ρε. Κάνε μονοπάτι εδώ να περάσει. Κάντε εδώ μονοπάτι, Χρήστο. Κάνε μονοπάτι εδώ. Στη ρόδα μπροστά. Δεν πατιέται. Έχει βάθος αφού είναι χαντάκι εδώ. Δεν τι βάθος έχει. Πατήστε το εκεί για να πατήσει κάτω. Ένας μαλακίζεται. Πώς την πληρώνουνε. Για σένα το έκανα, να βγάλεις τα τέτοια. Δεν υπάρχει περίπτωση να βγει από εδώ σου λέω. Μόνος σου. Εδώ πέρα μέσα βολες όλες. Αφού το πέρα έχει λακκούβα. Εννοείται ότι έχει λακκούβα. Έλα, τραβήξτε. Το εννοείται ρε. Έλα, θα γίνει YouTube μετά. Θα γίνει YouTube, έλα. Με τίτλο οι 4 μαλάκες. Ναι ρε. Και δύο μπροστά. Θα πάρω μια ανάσα. Ζω πίσω και δύο μπροστά. Να τραβήξω συγχρόνως. Μαλάκας ή όλα τα τράγει. Ρε θα
Αυτός είναι μαλάκας, θα τον πεγάρει σε ρολαβή για να βοηθάνε οι μαλάκες. Εδώ είναι βαθύ που πατήσατε σας πριν μέσα. Ρε εσύ, να σου πω. Πάντα σε τέτοια μέρη. Έχει τέτοιο, γι' αυτό ήμουν σίγουρος δεν έλεγα να Από εδώ, εκείνη η βαθύ. Από εδώ άμα μπορούμε να το φέρουμε. Από εκείνη η βαθύ. Να σου πω, κάνα κορμό. Α, εκεί που Μαλάκα εδώ πέρα ένα κορμό, άμα βάζαμε στην μπροστά ρόδα και σηκώναμε, ξέρω εγώ να το... Όχι ρε, άμα πατήσετε εδώ πέρα μπροστά το χώμα, το χιόνι μπροστά, στη ρόδα, να κάνετε μονοπάτι. Ναι, πάτησε το, άμα το πατήσετε πολύ θα πατήσει. Έτσι, μπράβο. Έλα, εντάξει, βγήκε. Πάτα μαλάκα. Έτσι μαλάκα, τα πήρε. Τι snowmobile. Snowmobile. Τι είναι αυτό, τι παιδί. Σου φύσατε, Λέγαμε το θέμα αυτό.